Κυρία Πρόεδρε του Ελεκτικού Συνεδρίου, κύριε Επίτροπε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί δικαστές, συνεργάτες και συνεργάτηδες, είμαι στην ευχάριστη θέση να βρισκόμαστε πλέον σε εκδηλώσεις όπου ανακοινώνονται παραδοτέα για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της δικαιοσύνης και μάλιστα ενώπιον εκείνων που θα είναι και πιο αυστηροί κριτές τους, δηλαδή οι ίδιοι η λειτουργοί της δικαιοσύνης. Ο στόχος μας σαν κοινωνία της πληροφορίας παραμένει πάντα ο ίδιος. Ενίσχυση της διαφάνειας και αξιοπιστίας, επιτάχυνση της απονομής δικαιοσύνης, διευκόλυνση στην πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Έχοντας την τιμή ως επικεφαλής της κοινωνίας πληροφορίας αυτά τα χρόνια και πάντα με την αμέριστη στήριξη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, να λέω ότι δεν σταματάμε εδώ, αλλά προχωράμε στο επόμενο στάδιο, δηλαδή την ουσιαστική υποστήριξη και επικαιροποίηση όλων αυτών των συστημάτων, ώστε πλέον ο ψηφιακός μετασχηματισμός να αποτελεί ένα αναπόσπαστο κομμάτι της λειτουργίας της δικαιοσύνης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τις ομάδες που δουλέψανε για αυτό το έργο, τόσο από την πλευρά του αναδόχου, από την πλευρά του Υπουργείου Δικαιοσύνης, του Ελεκτικού Συνεδρίου και βέβαια της κοινωνίας πληροφορίας. Και θα ήθελα να ευχηθώ το έργο αυτό να τύχει της αποδοχής και της ανταπόκρισης που του πρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ.